Και τώρα σας τραβώ και βίντεο. Και βίντεο. Και τώρα θα σας δείξω το ξαδερφάκι του Κοσμά. Μπαμπάς και γιος Πάσχα του 2015. Είχε τη φαϊνή ιδέα. Μεγάλο Σάββατο 11 Απριλίου. Και έκοψε στον ήρμο των σκέψεών μου. Τι είχε, λέω, ο μπαμπάς την ιδέα να σου βλύσουμε γουρουνάκι. Το ξύλο λίγο. Πάλι. Εκεί που είναι. Μήπως θέλετε να σας βοηθήσω, γιατί εγώ δουλεύω. Κοσμά, τώρα σφίγγεις. Λίγο τη μια, λίγο την άλλη. Κάτσε να κάνω και ένα. Καλό, Και ύστερα μας λένε άγριους εμάς. Στην Ελλάδα που τρώμε. Η Αμερικάνα μας το δει. Παιδιά, μήπως ζορίζεστε, γιατί εγώ λίγο κουράστηκα. Πρόσεχε, μην τρυπηθείς εσύ τώρα. Και ξέρεις, άμα τρυπηθείς με το αίμα του γουρουνιού, είναι σαν το Spider-Man κάτι. Θα ξεκινήσει κάπως. Δεν έχει ενδιαφέρον το βίντεο, παιδιά. Καλά, τώρα εντάξει, μετά να πιάσουν τα σέρμα, θα ξανατραβήξεις κι άλλο βίντεο. Μπράβο.